Κλείσε τώρα το ραντεβού σου στο 210 26 26 370 και έλα Αγίων Αναργύρων 16 στους Αγίους Αναργύρους, γιατί στο e-βάπτιση Λάμπρου Κόσμημα, εκτός από τα πιο viral βαπτιστικά πακέτα της χώρας, ολοκληρωμένα στα 250 ευρώ, θα βρεις και πάνω από 1000 σχέδια σε βαπτιστικούς σταυρούς για αγόρι και κορίτσι. Μοναδικό σχέδιο, ολόχρυσος, εκπληκτικός σταυρός με αυτά τα μπριγιάν στο κέντρο του, από τα κορυφαία σε πωλήσεις μας κομμάτια, όπως και αυτός εδώ, είναι δύο επιλογές που θα έχετε αν βαφτίζετε κοριτσάκι, λευκόχρυσος, εκπληκτικό κόσμημα. Πάμε τώρα να σας δείξουμε δύο βαπτιστικούς σταυρούς από τους πολύ αγαπημένους σας για αγόρι. Αυτός ο χρυσός μέσα στην απλότητά του είναι ένας εκπληκτικός βαπτιστικός σταυρός, όπως και αυτός εδώ ο λευκόχρυσος που πάρα πολλοί νονοί και νονές τον επιλέγετε κατευθείαν μόλις τον δείτε. Ο νονός και η νονά από το η βάπτιση βγαίνουν κατευθείαν στην εκκλησία.